βάλουμε και το πώς θα είναι χέρι. Μ' αρέσει. Αυτό είναι χέρι. Πού είναι η για σου τι είναι ωραία. Μ' αρέσει και εδώ θα Θα ήθελα να της δω λίγο και πιο αυτό. Θέλει να περάσει πανεπιστήμιο. Και κοντινούλα. Τα χέρια ούτως ή άλλως, ναι. Γιατί είναι σε πανεπιστήμιο ή σε δεν μπορούσα να γίνεις στον καναπέ. Θα κάνουμε και εδώ και εκεί. Και εδώ. Πριν όμως ξέρεις θα με βοηθήσει πολύ με το όταν θα ξεκινάμε να μου δείχνεις ποια εικόνα πάμε να κάνουμε για να μπορώ να παίρνω και την πόζα θα με βοηθήσει πάρα πολύ. Δεν είναι Αυτό απλά να δεις να γουστάρω και άρχισαν να λένε στείλε μας και έτσι. Ωραία είναι αυτή. Και έτσι. Ναι, και όταν βολεύομαι, εγώ να το ξέρεις αυτό. Είναι φυσιολογικό για όλους. Και τι έχεις υποσχεθεί? Τους είπα είναι η ιδιοκτησία του φωτογράφου, πάρτε το τηλέφωνο στο ίντερνετ. Έλα να μην χάσεις αυτό το πλάνο, είναι πάρα πολύ ωραίο. Πώς πάει το πρώτο κομμάτι, για πες? Το πρώτο κομμάτι πιο... Τις φωτογράφησεις μας εδώ πέρα για το Ink. Είμαστε πάρα πολύ ωραίοι. Το βρίσκουμε κάθε κλικ και περισσότερο. Και δείχνουμε τα τατουάζ μας με μεγάλη χαρά. Πολύ ωραία. Γιατί όπως βλέπω δεν έχουμε και λίγα. Έχουμε, αλλά είναι, ξέρεις, είναι... Αυτό το αμένος είναι αυτό ή όχι? Αυτό είναι, ναι. Αυτό είναι. Αυτό είναι, πολύ αγαπημένο. Το οποίο τι μπορεί να λέει αυτό? Λέει δύναμη και φως στα ισπανικά. Φουέρσα, Luz. Luz. Πολύ ωραία. Και αυτό είναι από τα πιο αγαπημένα μου επίσης, είναι το τελευταίο κιόλας. Και είναι πολύ customizer, παιδί μου, τι να σου πω, πιο κάντο έτσιμο, ακριβώς δεν γίνεται. Βέβαια μου βάλε και το... αυτό ο Κώστας. Αυτά ποιος θα έχει φτιάξει τα τατουάζ? Όλα ο Κώστας εδώ στο πριβέτα του, όλα. Ό,τι έχω πάνω μου. Και το κόη. Το κόη το δες. Το κόη δεν το είδα. Αρχίζω να δίνομαι σιγά σιγά. Νομίζω ότι είναι καλή ευκαιρία να δείξουμε το κόη. Και κόη, Ναι. Cover. Έκρυψε κάτι και είναι συγκλονιστική η δουλειά του. Τέλειο. Ναι, έχει κάνει πολύ. Σιγά σιγά. Οκ. Θέλετε να σας πω για την πόρτα? Θα ήθελα αν μπορείτε να μας τραβήξετε λίγο τα κουτιά μαζί με το... λίγο προς τα εσάς. Μ' αρέσει που μου μιλάς στο πληθυντικό. Ναι. Ωραία. Πάει και λίγο προς τα πίσω. Εκεί, ωραία. Τέλεια. Εκεί. Ωραία. Σούπερ. Το πόδι μου Το είναι πόδι ταξί. όπως το κάνεις μ' αρέσει. Που το ρίξεις λίγο προς τα πίσω Γι' αυτό σου λέω. και άπλωσε το λίγο. Το καλό θα να το βάλω λίγο Εκεί. πιο πίσω. Να μην φαίνεται ότι είναι σκέτο. Θα το κόβω, παιδιά. Α, εντάξει. Θα είναι αρκετά σφιχτό το μαλάκι σου λίγο που πέφτει στο μάτι. Μπράβο. Θα μ' αρέσει να έχει λίγο χρώμα πίσω να το σπάσω. Πάμε λίγο να κάνουμε μερικά. Πάμε. Αλλά είναι εδώ στην άκρη. Α, δεν τελειώσατε? 2 λεπτά ακόμα. Ένα τελευταίο, 2 λεπτά. Μπράβο. Sorry. Τέλεια. Έλα, που το έχω. Άρη, μπράβο. Σούπερ. Ωραία. Αυτό είναι καλύτερο. Είναι καλύτερο. Πάμε. Τέλεια. Δεν με ρωτήσεις. Το θέμα είναι τι θες να απαντήσεις. Σε όλα. Παντός όλα. Πολύ ωραία. Γιατί μερικά τα έχουμε εξαντλήσει, καταλαβαίνεις. Αυτό δεν με ρωτήσεις. Inked. Εσύ δεν θα χτυπήσεις.